Πρόκειται για μία από τις λίγες φορές που η Ουκρανική πλευρά σπέβδει να ανακοινώσει πρώτη την απώλεια χωριών από τις ρωσικές δυνάμεις, οι οποίες έρχονται μετά να επιβεβαιώσουν ότι όντως τα κατέλαβαν και ύψωσαν εκεί τη ρωσική σημαία. Αναφερόμαστε στα χωριά Γιαμπλόκοβο και Ριβνοπόλια που βρίσκονται στην περιφέρεια του Ντνίπροπετρόβσκ, με το πρώτο να εμπεριέχεται σήμερα στην ανακοίνωση που εξέδωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, και για το δεύτερο να αναμένεται για αύριο, όπως λένε πληροφορίες μας, να ανακοινωθεί ότι τέθηκε και αυτό υπό ρωσικό έλεγχο. Δύο μικρά χωριά που όμως δημιουργούν μια νέα κατάσταση στην περιοχή, αφού η κατάληψή τους από τους Ρώσους ανοίγει το δρόμο για την Χουλιέπολη, καθώς όπως βλέπετε και στο χάρτη δεν υπάρχει άλλος οικισμός ανάμεσά τους. Πήραν λοιπόν και το Γιαμπλόκοβο οι Ρώσοι, και ειδικότερα οι μονάδες εφόδου του 114ου Μηχανοκίνητου Συντάγματος Τυφεκιοφόρων της 127ης Μεραρχίας της 5ης Στρατιάς Συνδυασμένων Όπλων Φρουράς της Ομάδας Δυνάμεων Ανατολή, που προηγουμένως είχαν πάρει και την Νοβοουσπενόφσκογε και τον Νόβγε, και τώρα προχωρούν για την περικύκλωση της Χουλιέπολης. Φυσικά όμως υπάρχουν οχυρωμένες θέσεις των Ουκρανών που δεν φαίνονται στο χάρτη, και γι' αυτό ας δούμε τι αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Στη γραμμή Ραυνοπόλια Γιαμπλόκοβο, το ίδιο το Γιαμπλόκοβο έχει απελευθερωθεί και έχουν υψωθεί οι ρωσικές σημαίες. Όχι μόνο το ίδιο το χωριό, αλλά και δύο μεγάλες οχυρωμένες περιοχές δίπλα στα σύνορά του έχουν τεθεί υπό τον έλεγχο ρωσικών μονάδων. Υπάρχει μια μεγάλη γραμμή εχθρικών οχυρώσεων κατά μήκος γραμμής Γιαμπλόκοβο Νοβοουσπενόφσκογε. Είναι απίθανο ο εχθρός να μπορέσει να την κρατήσει, δεδομένης της απώλειας μιας αλυσίδας οχυρών στα βόρεια. Από την κατεύθυνση Μαλινόφκα, όπως έχουμε αναφέρει προηγουμένως, συνεχίζονται επίσης οι επιθετικές ενέργειες των ρωσικών στρατευμάτων. Αρκετές δασικές ζώνες στις προσεγγίσεις προς το Βεσιόλογε, το Ζελένιγκάι και το Βυσόκογε έχουν τεθεί υπό τον έλεγχο των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Οι μάχες για αυτά τα χωριά ξεκίνησαν πριν από λίγο καιρό. Ωστόσο, είναι πολύ νωρίς για να μιλήσουμε για την απελευθέρωσή τους. Μικρές ομάδες εφόδου μόλις άρχισαν να εισέρχονται στην περιοχή. Η δυναμική δείχνει όχι μόνο το σταδιακό σχηματισμό περικύκλωσης της Χουλιέπολης, αλλά και την προσέγγιση της πρώτης γραμμής στις αμυντικές γραμμές βόρεια του χωριού. Μετά την απελευθέρωση των Βελεσόγε, Ζελένιγκάι και Βισκόγε, οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις θα βρεθούν αντιμέτωπες με μια καλά οργανωμένη γραμμή οχυρώσεων, και από το βορρά θα ανοίξει η ευκαιρία να την παρακάμψουν. Ο εχθρός το γνωρίζει επίσης αυτό. Γι' αυτό και διάφορα ουκρανικά μέσα ενημέρωσης που σχετίζονται με το στρατό θρηνούν ήδη την απώλεια της Χουλιέπολης. Και αν η διοίκηση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων δεν αναπτύξει εφεδρίες, είναι πολύ πιθανό η πόλη να απελευθερωθεί φέτος. Αυτά αναφέρουν Ρώσοι στρατιωτικοί αναλυτές, καθώς όπως προείπαμε άνοιξε ο δρόμος για την κατάληψη και της Χουλιέπολης.